Κοίτα μέσα στη θύελλα της ζωής μου τι έχει σωθεί. Η ταυτότητα που ήμουνα λαμπράκης. Καταθέστε ό,τι έχετε να καταθέσετε, γιατί άμα πάτε στην Μπουμπουλίνας δεν σας βλέπω καλά. Τον μόνο που φοβόμουν εκεί μέσα ήτανε ο Μάριος. Ο Μπουμπουλίνας 18 ήτανε μες στο κέντρο. Βάζανε τη μηχανή για να καλύπτει τις φωνές μας. Τώρα θα με πετάξει, αλλά το βάρος μου θα τον πάρει μαζί μου. Είναι η εξουσία και εσύ είσαι ένα πράγμα στα χέρια της εξουσίας. Πάντα υπάρχει ο διπλανός. Και χτυπάει και σου λέει, κρατάω καλά, βαστάω γερά. Καλά, δεν τρεπόσαστε, εγώ μια γυναίκα και κρατάω. Εσείς θα σπάσετε. Το έλεγα για να εκτεθώ εγώ και να μην μιλήσω. Και αυτό σε κρατάει.